12. Πολύ δύσκολο πέρασμα από την Όλγα Τότσκο. Δείτε πώς πήρε την μπάλα, αλλά έχει την ποιότητα. Η Λετονή που μετρά 3 πρωταθλήματα στην Γαλλία, 5 κύπελα, έχει κατακτήσει Top Teams Cup, έχει πάρει και W στην Ελβετία, από τις πιο ολοκληρωμένες ακραίες μαζί με τη Σέκολο στην Ευρώπη. Μαρίσα Φερνάντες. Δύσκολη υποδοχή, άσος για την Ισπανίδα πάνω στη Σέκολο. 13-12, ο Νικολάκης ζητά time out να εξαρτήσει και αυτός τις διακοπές στο μάτς. Ξανά εδώ, κακή υποδοχή από την Ιταλίδα. 2 άσους για τον Παναθηναϊκό. Ο Νικολάκης δεν ζητά time out. Υπάρχει έντονη διαμαρτυρία από τον Ολυμπιακό για τα συνθήματα. Να ακούσουμε λίγο από το μικρόφωνο του Μπαρακτάρη που ζήτησε. Υπάρχουν ευριστικά συνθήματα, αλλά θα ηρεμήσει το παιχνίδι για να συνεχίσουν οι δύο ομάδες να αγωνίζονται. 13-12 λοιπόν με την Φερνάντες να σερβίρει και πάλι στη Σέκολα. Έκανε και τώρα καλή υποδοχή. Η Κούκου θα πάρει επίθεση. Έτοιμη η Τότσκο να παίξει με την Δημητρέσκου. Δεν ήταν καλή επίθεση. Κάνει λάθος ο Δημητρέσκου. Όλα 13 λοιπόν. Σερί 3-0 του Παναθηναϊκού λαμβάνει τέλος. Ρίκα Λέκτονεν. Αρκετή φασαρία στο γήπεδο, επαναλαμβάνουμε. Λέκτονεν, υποδοχή από την Τότσκο. Η Χατζηνίκου παίζει με την Λετονή. Θα περάσει άλλη μία μπάλα η Όλγα Τότσκο. 14-13. Και τώρα ο Ρουσάκης κατεβαίνει από τη σκάλα του πρώτου διετή. Ανοιχτό το μικρόφωνο του Τάσου Μπαϊρακτάρη για να ακούσουμε για ποιο λόγο σταματάει το παιχνίδι ο Αθηναίος ρέφερι. Ακούμε. Τάσο, κοντά το μικρόφωνο. Τάσο, κοντά το μικρόφωνο, σε παρακαλώ. Δεν μιλάνε, Παντελή, ακόμα.